Γεια σας παιδιά, Gadget Maniacs. Σήμερα θα σας δείξουμε τα καλύτερα tweaks για jailbreak iOS 7 συσκευές. Το πρώτο στη λίστα είναι το Hidden Setting 7, που μπορούμε να αλλάξουμε τα χρώματα στο Control Center. Πηγαίνουμε Springboard Settings, Control Center, Highlight Color, έχουμε κόκκινο, θα το κάνουμε μπλε. Τέλος, βλέπετε άλλαξε σε μπλε. Και επίσης μπορούμε να αλλάξουμε και την αντίθεση του μαύρου. Πηγαίνουμε πάλι Springboard Settings, πηγαίνουμε BG Darkening Alpha και το βάζουμε full. Και βλέπετε δεν φαίνονται πίσω τα εικονίδια. Επόμενο στη λίστα παιδιά είναι το Sicarius, με το οποίο ανοίγοντας το Task Manager μας δίνει μια πιο 3D απεικόνιση, τα κάνει προς τα πίσω τα εικονίδια. Και επίσης όταν πάμε προς τα πάνω την αρχική οθόνη μηδενίζει όλο το Task Manager, ή όταν ανοίξουμε το Task Manager και πάμε προς τα πάνω την αρχική οθόνη κάνει επανεκκίνηση Springboard. Επόμενο tweak είναι το Multi-Icon Mover, με το οποίο μπορούμε να μετακινήσουμε πολλές εφαρμογές μαζί από τη μία οθόνη στην άλλη. Πηγαίνουμε, τις επιλέγουμε και πατάμε Home button και μας τις εμφανίζει στην πρώτη οθόνη. Επόμενο στη λίστα παιδιά είναι το Barrel, με το οποίο μας δίνεται ένας διαφορετικός τρόπος να πηγαίνουμε από τη μία οθόνη στην άλλη. Όπως βλέπετε είναι σαν κύβος να αλλάζει η πρώτη με τη δεύτερη οθόνη. Πηγαίνουμε Barrel και μπορούμε να αλλάξουμε, όπως βλέπετε μας δίνει πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Από Cube που το έχουμε να το πάμε Page Slide Down, βγαίνουμε και όπως βλέπετε η μία οθόνη έρχεται μετά την άλλη από κάτω προς τα πάνω. Επίσης μπορούμε, άμα θέλουμε να αλλάζει κάθε φορά που αλλάζουμε από τη μία οθόνη στην άλλη, μπορούμε να βάλουμε το Random και να αλλάζει αυτόματα μόνο του κάθε φορά. Να δούμε εδώ, εδώ είναι κανονικό, εδώ μας το βάζει διαφορετικά, με πολλούς τρόπους δηλαδή, κάθε φορά που αλλάζουμε οθόνη και με άλλο. Το Infiniboard είναι το επόμενό μας tweak, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να βάλουμε περισσότερα από 20 εικονίδια σε κάθε οθόνη. Όπως βλέπετε σύνολο στην πρώτη οθόνη εμείς, εκτός από τα 20 που μας έχει επιτρέψει η Apple να βάλουμε, έχουμε βάλει ακόμα 8, σύνολο 28 εικονίδια. Επόμενο tweak στη λίστα μας είναι το Message Customizer, με το οποίο αλλάζουμε την εμφάνιση στα μηνύματα. Όπως βλέπετε έχουμε βάλει να είναι ανοιχτό μπλε και με μαύρα γράμματα. Έχουμε κάνει το πληκτρολόγιο μαύρο. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τα φτιάξουμε όλα αυτά. Πηγαίνουμε ρυθμίσεις, Message Customizer, το SMS Bubble είναι για iPhone, το iMessage Bubble, iMe Bubble είναι για το iMessage που είναι συμβατό με iPod, iPad mini. Πηγαίνουμε εδώ που λέει green, το αλλάζουμε σε dark gray, πηγαίνουμε πίσω, other person bubble είναι αυτού που μας στέλνει μηνύματα. Το background εδώ μπορούμε να βάλουμε μία εικόνα, μπορούμε να επιλέξουμε είτε από χρώματα είτε από wallpaper, πάμε να δούμε, από iMages, τα πάντα. Μπορούμε να το κάνουμε να μην φαίνεται καθαρά ή να φαίνεται. Πάμε πίσω. Το πληκτρολόγιο μπορούμε να το βάλουμε black keyboard από εδώ, είτε dark mode, να είναι μαύρα να τα εμφανίζει. Αυτό ήταν το βιντεάκι παιδιά. Κάντε subscribe στο κανάλι, like, comment στο βίντεο και έρχονται νέα βιντεάκια. Μέχρι τότε, για χαρά.